Ζάχος Κωνσταντίνος για το Athletes All Down, Wood 2, κατηγορία Master 35-39. Ωραία. 1-25, 10, 10, 15 και μπάρα 20. Είναι την μπάρα σου. Το ίδιο και εδώ. Σύνολο 92,5 κιλά. Το δεύτερο σκέψου. Μην δείξουμε αυτό που είπαμε. Τόσα θα πούνε. Δεν πειράζει. Είμαστε πολύ καλά. Πας στο ξεκουράσου, συγκεντρώσου. Κώστα με το που σου τρίψει πάνω σου φεύγεις. Κατευθύνεις τους εκπομπιστές. Εντάξει. Ένα αριθμό βγάλε, λίγο σκοπός. Δηλαδή θα ταλαιπωρηθείς, αυτό να είσαι συγκεντρωμένος. Πόδια. Πόδια, συνέχεια. Πόδια. Κάτω σου, ναι, σωστή. Και διπλό, Σε αμαγιά ομάδα, πάμε να τα σπάσουμε. Ένα λεπτάκι. Ένα λεπτό έχεις. Πάμε. Μισό λεπτό. Μπράβο ρε Κωστή. 16, ωραία. 17. Ωραία, μια χαρά. Πάμε.
Πάμε, Πάμε, πάμε. πάμε. Τζεπ, 18. 18. Πούς Τζεπ. τζεπ, πούς τζεπ. Μέσα από κάτω, Κώστα, μέσα από κάτω. 9. Πάμε, Κώστα, πάμε. Πάμε. Μέσα από κάτω, ωραία. 20. 20, μπράβο. Ένα, μπράβο ρε! Μπράβο ρε Κωστή! Πάμε! 3, 2, 1, πάμε! 22. Μπράβο, Κώστα. Πάμε μέσα από κάτω, ωραία. 22. Μπράβο ρε! Πάμε! Κώστα, 24. Πάμε, όχι ένα, πάμε. 25. Πάμε! Πάμε, Κώστα. Τζεκ. 26. Κομμονή, κουράγιο! Πάμε! Μπράβο! Ωραία! Εντάξει. Ένα. Πάρτα!